Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα έχουμε ένα πολύ ιδιαίτερο γύρισμα, όχι στο στούντιο που έχουμε συνηθίσει, αλλά στο σπίτι μου. Και έχω και μια καλεσμένη, μια φίλη, την Χριστίνα, που είναι ειδική στην παιδική διατροφή. Και πριν ξεκινήσω, θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Κάπου κάτω-κάτω δεξιά υπάρχει και ένα καμπανάκι. Πατήστε το και αυτό για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Για περισσότερες πληροφορίες και λεπτομέρειες για την αναλυτική συνταγή με τα γραμμάρια, τη διαδικασία και φυσικά το διατροφικό πίνακα, μπείτε στο site μου www.panosianidis.com. Λοιπόν, Χριστίνα, είσαι ειδική στην παιδική διατροφή και έχεις και ένα site που ασχολείστε με αυτό. Είστε μια ολόκληρη ομάδα. Πες μας λίγο περισσότερα πράγματα. Λοιπόν, το Μπορώ να Φάω είναι η πρώτη διεπιστημονική ομάδα πανελλαδικά που συμβουλεύει τους γονείς πώς να ξεκινήσουν το μαγικό ταξίδι της αυτοσύντησης των μωρών τους. Ουσιαστικά το μωρό να ξεκινήσει από 6 μηνών την αυτοσύντηση σε με κομμάτι. Έχει κάποιο κόλπο, γιατί εγώ δεν το ξέρω, δηλαδή τώρα τα μαθαίνω, οπότε χρειάζομαι απολύτως τη βοήθειά σου. Θα στα πω όλα. Και να πούμε τώρα και μερικά πράγματα για το πόσο σημαντική είναι η ποιότητα του νερού στη διατροφή. Το φυσικό μεταλλικό νερό Aqua Carpatica έχει 3 μοναδικά χαρακτηριστικά που το κάνουν ιδανικό για την προετοιμασία βρεφικού γάλακτος και την παρασκευή βρεφικών τροφών. Πρώτον, σχεδόν μηδενικά επίπεδα νητρικών. Τα νητρικά είναι ισχυρά οξυδωτικά, εξαιρετικά επιβλαβή για βρέφη και τα μικρά παιδιά. Δεύτερον, πολύ χαμηλά επίπεδα νατρίου, κάτι που βοηθά να μην επιβαρύνεται η νεφρική λειτουργία. Και τρίτον, χαμηλή περιεκτικότητα σε μεταλλικά άλατα, κάτι που το κάνει απόλυτα κατάλληλο για τις τρυφερές ηλικίες. Λοιπόν, έχουμε βραστήρα εδώ. Βάζουμε το νερό μέσα. Δεν ξυπνάτε το βράδυ να βράσετε γάλα? Πάρα πολλές φορές. Εγώ συνήθως ξυπνάω και εκείνη τη στιγμή μπερδεύω τα γάλατα, μπερδεύω τα νερά, μπερδεύω τα πάντα. Εδώ έχουμε φτάσει στους 94 βαθμούς, 95, ανεβαίνει πάρα πολύ γρήγορα, άρα το σταματάω. Στο ένα έχουμε βάλει ήδη βρασμένο και έχει κρυώσει και στο άλλο βάζουμε το ζεστό. Ωραία. Άρα δηλαδή όταν να φτιάξουμε γάλα, κάνουμε mixologist, bartendering και φτιάχνουμε το γάλα. Άρα και σε μία βόλτα που θα πάμε με το παιδί, τα παίρνουμε μαζί μας. Πάντα. Δεν έχουμε κανένα θέμα. Ακριβώς. Και εδώ έχουμε τη μερίδα. Πώς ανοίγει αυτό? Αχα. Πάμε και το βάζουμε μέσα κατευθείαν. Εννοείται. Άρα είναι μετρημένη η δοσολογία. Νομίζω το έχουμε βάλει στο 8 δόσεις. Πάρα πολύ ωραία. Οπότε δεν καθόμαστε μετά να μετράμε με τη μεζούρα μία-μία. Και τώρα πώς το κάνουμε με την θερμοκρασία? Άνοιξε τα και τα δύο. Θα βάλεις αυτό είναι το ζεστό. Ναι. Θα βάλεις περίπου 2 τρίτα, ίσως λίγο και λιγότερο καυτό. Αναλόγως. Τώρα πρέπει να είναι χλιαρό. Οκ. Νομίζω είσαι οκ. Νομίζω είμαι καλά. Και βάζουμε και το κρύο τώρα, Ναι. Και μετά κουμπώνουμε. Και μετά σέιγερ. Αρκεί τόσο? Ναι, έχει λιώσει? Ναι, από κάτω δες. Ωραία. Ωραία. Δεν έχει καθόλου σκόνη, δεν έχει σκόνη, μια χαρά. Και μετά ταΐζουμε. Όχι, δεν ταΐζουμε. Τι? Το δοκιμάζουμε. Εμείς. Το βάζεις λίγο στο χέρι σου, στον πίσω Για σου. κάνει να δείξεις. Τύπου εδώ ή εδώ ή εδώ. Άρα δεν χρειάζεται να βάλουμε θερμόμετρο μέσα να δούμε τη θερμοκρασία. Όχι, θα κουβαλάνε όλες οι μαμάδες, οι μπαμπάδες. Σωστό και αυτό. Αυτό Άρα είναι δική σου δοκιμάζουμε δουλειά. εδώ και βλέπουμε αν δεν καούμε αυτό, καταλαβαίνουμε Τώρα τη θερμοκρασία. Είναι σε Τώρα τέλεια είναι τέλειο, θερμοκρασία. είναι χλιαρό. Λοιπόν, πρώτο γεύμα το έχουμε. Με ωραίο νερό, αγνό και νόστιμο. Ποιο είναι το ιδανικό φαγητό να ξεκινήσουμε στους 6 μήνες το παιδί? Ξεκινάμε με φρούτα και λαχανικά. Φρούτα και λαχανικά, έχουμε εδώ πέρα, έχω πάρει κάποια. Ωραία. Και μετά προσθέτουμε σιγά σιγά το κρέας. Τους αρέσει να βλέπουν ξεχωριστά τα πράγματα? Ναι, για να τα έχουν μπροστά τους, να τα πιάνουν, να τα βλέπουν, να τα τρώνε. Άρα παίζει ρόλο και η αφή, δηλαδή το να πιάνουν πράγματα. Φυσικά. Για να καταλαβαίνουν και την υφή των υλικών. Εσύ πώς κάνεις το ζωμό όταν βράζεις το κρέας? Εγώ βάζω μόνο λάδι, λεμόνι και δεν κάνω πολλά. Δεν ξέρω αν είναι σωστό αυτό. Δηλαδή θα σοτάρουμε το κρέας, να βάλουμε κρεμμύδια μέσα, αυτό, σοταρισμένα, αυτά να πάρουν γεύση, να γίνει ένας ωραίος Δεν σοτάρουμε τίποτα, είναι μωρό, όχι. Και έχω σκεφτεί να κάνουμε μια φάβα. Α, ωραία. Είναι καλή ιδέα? Πολύ ωραία. Λοιπόν, για να βράσουμε γρήγορα ένα κρέας, εγώ το κάνω στη χύτρα. Εντάξει. Είναι καλό? Ναι, και λύνει και τα χέρια των μαμάδων, εντάξει τώρα, τις περισσότερες φορές. Ωραία. Βάζουμε το κρέας μέσα στην κατσαρόλα και βάζουμε και νερό. Ίσα ίσα να καλύψουμε την επιφάνεια του κρέατος, σωστά. Λεμόνι, λαδάκι, όχι. Το λεμόνι πάντα βοηθάει. Με το λάδι
Έχει αρκετά λιπαρά το κρέας μέσα, δεν νομίζω ότι χρειάζεται. Προτιμώ να το βάλουμε φρέσκο από πάνω. Τέλεια, συμφωνώ. Συμφωνώ. Και κλείνουμε. Το βάζουμε εδώ στο βρασμό και ανάβουμε το μάτι full. 45 λεπτά θα έχει γίνει το κρέας λουκούμι. Παίρνω μια κολοκύθα και παίρνω και μερικά καρότα. Τώρα λοιπόν ακούμε τη χύτρα, σημαίνει ότι έχει πιάσει θερμοκρασία. Χαμηλώνουμε λίγο το μάτι, το βάζουμε στο 2, άρα κάνουμε και οικονομία στο ρεύμα και μαγειρεύεται σιγά σιγά χωρίς να χάσει τίποτα. Δηλαδή γίνεται και πάρα πολύ γρήγορα. Ωραία. Και πολύ πιο υγιεινά. Ο πιο εύκολος τρόπος να καθαρίσεις ένα καρότο είναι με ένα πίλερ. Κρατάς εδώ έτσι με λίγο γωνία και αρχίζεις και το καθαρίζεις. Πάρα πολύ εύκολα. Είναι πολύ πιο εύκολο το να χρησιμοποιούμε σωστά εργαλεία για να κάνουμε τη δουλειά που χρειάζεται. Εγώ το κρατάω ανάποδα το κάνω. Πάντως εγώ τις συμβουλές από σένα τις πήρα νωρίς, ευτυχώς. Πάμε τώρα να δούμε και για την κολοκύθα. Εδώ έχουμε μισή κολοκύθα. Θα πάρουμε ένα κουτάλι. Ωραία, αυτό πρέπει να το δείξουμε γιατί πραγματικά για τις μαμάδες που κάνουν διάφορα και ειδικά αυτή τη σούπα τη βιλωτέ που τη λατρεύουμε όλοι, μας ρωτάνε πώς μπορούμε να κάνουμε την κολοκύθα. Το πρώτο πράγμα είναι να βγάλουμε τα σπόρια από μέσα. Κόβουμε την κολοκύθα στη μέση, είναι από πιο σκληρά λαχανικά. Κόβουμε λίγο τις άκρες και μετά με το πίλερ ξεκινάμε να κάνουμε το ίδιο πράγμα. Καλό θα είναι αν επιλέξουμε κολοκύθα να επιλέξουμε μικρές ώστε είναι πιο συμπαγείς, δεν έχουν τόσο πολύ νερό μέσα και έχουν παραπάνω γεύση και έχουν και παραπάνω ζάχαρα. Έλα να σου δείξω τώρα πώς κόβεται. Εδώ πάντα με τα δύο χέρια, αφού κόψουμε όλα τα χοντρά κομμάτια, τότε αρχίζουμε το κόβουμε σε κυβάκι. Πάντως μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Ναι, όντως, είδες. Φοβερή μυρωδιά. Η γιαγιά μου στη Χαλκιδική έκανε την μπατζόπιτα, δεν ξέρω αν την ξέρεις. Είναι ουσιαστικά γυμνή. Α, αυτό σημαίνει. Ναι. Έλα. Παίρνουμε λαδόκολλα και ανοίγουμε. Βάζουμε την κολοκύθα και το καρότο μαζί. Ξέρεις ότι μπορείς να ρίξεις μπαχαρικά. Αλήθεια. Φυσικά. Μπορείς να βάλεις πολύ. Άρα μπορούμε να βάλουμε και αλάτια μέσα και. Όχι αλάτι. Μετά τις 12 μήνες και εγώ θα σου έλεγα και μετά τους 15-18 ήταν. Όσο αργότερα γίνεται. Ακριβώς. Να μην συνηθίζουν ούτε το αλάτι ούτε τη ζάχαρη. Ακριβώς. Κόβουμε 2 μεγάλα κομμάτια αλουμινόχαρτο και βάζουμε τη λαδόκολλα μαζί με τα λαχανικά μέσα στο αλουμινόχαρτο. Okay. Ωραία. Και τώρα που μου είπες για τα μπαχαρικά, πάω να βρω και μερικά μπαχαρικά που πιστεύω και θεωρώ ότι θα ταιριάζουν. Τίποτα καυτερό, πιο πολύ γλυκό και αρωματικό θέλουμε. Βρήκα εδώ στα μπαχαρικά λίγο σκόνη ντομάτας αποξηραμένης και λίγο πάπρικα καπνιστή. Μας κάνει. Πολύ. Είναι γλυκιά, δεν είναι καυτερή. Πολύ. Τέλεια. Τα μωρά μπορούν να τρώνε κανονικά κάποια μπαχαρικά. Μπορούν να φάνε τα πάντα, εκτός από καυτερά. Καυτερά. Αυτό δεν είναι καυτερό τώρα, σου βγάζει αρώματα κτλ. Οπότε είναι και καλό και να αρχίσουν να μυρίζουν. Να έχουν και γεύση αλλά και μυρωδιά των υλικών πλέον. Ακριβώς. Κάνουμε εδώ, τεντώνουμε, κλείνουμε ομοιόμορφα και κάνουμε μια καραμέλα. Δηλαδή το κλείνουμε από εδώ, ώστε να κρατήσουμε μέσα τη φυσική υγρασία των λαχανικών. Το βάζουμε σε ένα ταψάκι και το βάζουμε στο φούρνο σε αέρα 180 βαθμούς και 200 θα μπορούσε να πάει για περίπου 30 με 45 λεπτά. Ανάλογα και το φούρνο που έχουμε. Πολύ ωραία ιδέα. Δυνατό. Θα δεις τη διαφορά. Ναι. Είναι υπέροχο. Λοιπόν, έχουν καραμελώσει ίσα ίσα. Όταν μιλάω για καραμέλωμα, προφανώς δεν μιλάω ότι θα πρέπει να πάρουν πολύ χρώμα, να καούνε. Βλέπεις πόσο έχουν λιώσει. Έχουν κρατήσει μέσα την υγρασία, έχουν γίνει με την υγρασία τους. Πραγματικά είναι πολύ πολύ νόστιμα. Λοιπόν, τώρα αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να πάρουμε το ραβδομπλέντερ. Θες να το κάνεις εσύ? Προτιμώ να το κάνω εδώ. Το έχω στο σπίτι. Α, το έχεις, ναι. Είναι πιο οικείο. Ναι, ξέρεις γιατί, τα βάζεις εδώ τα μαγειρικά πάντως με το ραβδομπλέντερ εγώ θα το έκανα. Λοιπόν, εγώ λέω να κάνουμε πρώτα το μπουρέ και μετά θα σου δείξω ένα κόλπο πώς από αυτό μπορούμε να κάνουμε μια βελουτέ σούπα. Άρα, με μια κίνηση έχουμε ουσιαστικά 2 φαγητά. Γιατί περιμένουμε και το κρέας που γίνεται στη χύτρα και θα κάνουμε συν μια βελουτέ σούπα. Έχει βέβαια και μια ειδική σπάτουλα. Τώρα, άμα την έχεις εδώ. Αυτή εδώ. Μπράβο. Τέλεια. Να τα βάλεις όλα κάτω, ότι δεν έχει λιώσει. Ανοίγουμε, ανακατεύουμε, ναι. να πάνε τα κομματάκια κάτω και το ξαναχτυπάμε άλλη μία.
Τώρα αυτό δεν χρειάζεται να το κάνει ζέσταμα έτσι όπως είναι. Νομίζω ότι ήδη είχε τη θερμοκρασία από το φούρνο. Α, είναι χλιαρό, ναι. Είναι ζεστό θα έλεγα. Σβήνουμε χύτρα στο 0. Okay. Και σιγά σιγά ανοίγουμε τη βαλβίδα ώστε να φύγει ο ατμός. Αφαιρούμε το κρέας. Βλέπεις πως έχει λιώσει. Τέλειο. Τέλειο. Σούπερ. Πάμε να κάνουμε και τη φάβα. Παίρνουμε ένα κατσαρολάκι. Βάζουμε μέσα φάβα κόκκινη. Και τώρα πάμε να βάλουμε το ζωμό. Όπως θα κάνουμε και ένα ρύζι περίπου, να σου πω την αλήθεια, είναι η αναλογία. Βάζουμε να βράσει, ανακατεύουμε λίγο. Θα πάρουμε μία πετσέτα, βάλουμε από πάνω το ξύλο από πίσω, οπότε έχουμε σταθερότητα. Είχε φέρει αντίσταση. Βέβαια. Παίρνουμε το κρεμμύδι, το κόβουμε στη μέση. Δεν θα βάλουμε ολόκληρο γιατί νομίζω ότι είναι αρκετά μικρή η ποσότητα. Θα βγάλουμε τον πρώτο φλοιό. Okay. Πολύ προσεκτικά. Το άλλο μισό κρεμμύδι δεν το πετάμε προφανώς, μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε κάπου αλλού. Και καλό είναι μέχρι να το χρησιμοποιήσουμε να μην του βγάλουμε και το φλοιό. Ή αν του βγάλουμε το φλοιό, να το τυλίξουμε σε μία μεμβράνη. Για να ψιλοκόψουμε το κρεμμύδι, ουσιαστικά ξεκινάμε χαράζοντάς το προσεκτικά. Βάζουμε τα δάχτυλά μας έτσι προς τα μέσα. Για να μην φάμε τα σωστά. Άρα το χρησιμοποιούμε το δάχτυλό μας ως οδηγό. Και μετά, μόλις το γυρίσουμε, κατεβάζουμε όλα κάτω, αρχίζουμε και κόβουμε φέτες. Wow. Τώρα η Μέση Ελληνίδα μαμά νομίζω ότι ψιλοκόβει στο μπλεντεράκι. Ναι. Εντάξει. Να πω την αλήθεια. Και για να μην κλαίω κιόλας. Για να το μαζέψουμε, βάζουμε το μαχαίρι εδώ, γυρνάμε στο χέρι και αφαιρούμε το μαχαίρι. Και πάμε να το ρίξουμε στη φάβα. Προσέχουμε λίγο την υγρασία, μπορεί να χρειαστεί λίγο παραπάνω, ανάλογα με την απορροφητικότητα, ανάλογα με το σκεύος, ανάλογα με την ένταση που έχει η εστία. Υπάρχει περίπτωση να εξατμιστεί πιο γρήγορα το νερό. Εδώ αρχίζει και βράζει πάρα πολύ έντονα. Δεν χρειαζόμαστε τόση πολύ ένταση. Τώρα μπορούμε να χαμηλώσουμε. Το πάμε ας πούμε στο μισό. Και το αφήνουμε σε χαμηλή θερμοκρασία, σκεπασμένο καπάκι, για περίπου 20 με 25 λεπτά. Φέρνουμε και το κρέας για να το κόψουμε. Είδες, για να καταλάβεις, αυτή τη στιγμή έχει σχεδόν ξεκολλήσει από το κόκαλο το κρέας. Το αφαιρούμε προσεκτικά, μην πέσει κανένα κουκαλάκι βέβαια μέσα. Το ψαχουλεύουμε και λίγο με καθαρά χέρια και το μεταφέρουμε στο ξύλο κοπής. Θέλεις να το κόψεις εσύ έτσι όπως νομίζεις? Ωραία, η λογική ποια είναι? Όσο μεγαλώνουν τα μωρά, μικραίνουν οι κοπές. Άρα δηλαδή ένα μωρό 6-9 θα πάρει αυτό το κομμάτι. Τέλεια. Ξεκινάμε με αυτό. Ένα μωρό 9-12 μπορεί να φάει αυτά τα κομμάτια. Το τοποθετήσουμε και στο σκεύος ναι. του. Θα βάλουμε πρώτο το μπουρέ. Ναι, κάτω το μπουρέ. Ωραία. Να έχει και τη γεύση, να μπορεί το μωρό να... Σε ποσότητα τώρα? Κοίταξε, βάζουμε μια αρκετά μεγάλη ποσότητα γιατί αυτό που πρακτικά θα φάνε είναι πολύ λιγότερο από αυτό που θα βάλουμε. Και από πάνω βάζουμε το κρέας ολόκληρο. Και τώρα το παιδί το τσιμπάει με το χέρι, το βάζουμε με βιρούνι, με το κουτάλι. Το τσιμπάει με το χέρι. 6-9 μηνών είμαστε στη φάση που θα τα πάρει, θα τα πιάσει, θα παίξει, καταλάβει. Θα εξερευνήσει, θα φάει. Αυτό. Πουρέ καρότου κολοκύθας με ζωμό μοσχαριού και κρέας. Κόβουμε σε κομμάτια τα λαχανικά και τα τυλίγουμε σε λαδροκόλλα και αλουμινόχαρτο. Ψήνουμε για 40 λεπτά στο φούρνο στους 200. Μπλεντάρουμε σε βελουτέ, σερβίρουμε σε μπολ μαζί με το κρέας. Πάμε τι γίνεται με τη φάβα και έρχομαι αμέσως. Έχουμε βάλει ζωμό, έχει λιώσει μέσα, ουσιαστικά είναι μικρά κομματάκια. Μπορούμε να βάλουμε τώρα μέσα την κολοκύθα. Πολύ ωραία τη φάβα. Ιδέα. Παίρνουν τα παιδιά πάρα πολλά στοιχεία χρήσιμα με αυτό το συνδυασμό. Και με την κολοκύθα και με το καρότο και με το ζωμό που έχουμε κάνει από το κρέας. Αυτό. Λοιπόν, μια που το ξέρεις και το μηχάνημα πολύ καλά, ωραία. βάλτε να το μπλεντάρουμε. Λοιπόν, η υφή είναι αρκετά σφιχτή. Μπορούμε να αραιώσουμε με λίγο από το ζωμό από το κρέας που έχουμε κάνει. Ζεστός όπως είναι, βάζουμε λίγο το ζωμό εδώ. Α, να γίνει πιο κρεμόδες. Και ξαναχτυπάμε. Ναι, για να φτάσουμε στην υφή μιας βελουτέ. Λίγο ακόμα νομίζω το θέλει. Μυρίζει τέλεια. Εντάξει, με το μάτι το πάμε, ίσα να πιάσουμε την υφή. Πώς είναι?
Νομίζω με λίγο αλατάκι και εμείς. Κάτσε, θα σε φτιάξω. Ωραία. Θα βάλουμε για να φάει το παιδί. Εντάξει, και βλέπω μετά τώρα το λιγουρεύτηκα. Θα κάνουμε μια σουπάρα απίστευτη. Ωραία. Πάμε να το σερβίρουμε τώρα. Αν θέλεις, βάλτε με στο μπολάκι. Με τομάτι πάλι. Νομίζω 3 Εσύ θα πεις, κουταλιές. δεν ξέρω. 3 κουταλιές είναι μια χαρά. Πάντως η υφή είναι εξαιρετική. Ναι, είναι πολύ ωραία. Θα σου δείξω λίγο πώς μπορούμε να τη διατηρήσουμε για να φάει και το παιδί αύριο ή τις επόμενες μέρες χωρίς κανένα πρόβλημα. Σούπα βελουτέ με φάβα κολοκύθα και καρότα. Βράζουμε τη φάβα στο ζωμό μέχρι να μαλακώσει. Μπλεντάρουμε μαζί με το πουρέ από την κολοκύθα και το καρότο και σερβίρουμε στο παιδικό μπολ. Το βάκουμ το γνωρίζεις? Από τις ελιές που βακουμάρουμε, με τρίτη γενιά ελαιοπαραγωγό. Οπότε ξέρεις και από καλό λάδι και από βάκουμ. Αγουρέλαιο, top, χαλκιδικής. Λοιπόν, τι κάνουμε? Παίρνουμε μια σακούλα η οποία θα είναι η μερίδα μας. Τώρα, μία-δύο μερίδες ανάλογα τι θέλουμε να κάνουμε. Και γυρνάμε τα φτάκια ώστε να μην λερώσουμε την σακούλα γύρω-γύρω. Πολύ χρήσιμο. Βάζουμε μία μερίδα, νομίζω είναι καλή είναι εδώ. μια χαρά. Τέλεια. Κλείνουμε. Και το πάμε στο μηχάνημα του βάκου που είναι πίσω. Ωραία. Πάμε. Τοποθετούμε τη σακούλα. Κλείνουμε. Πατάμε για να βγάλουμε τον αέρα. Θα το προστατεύσουμε 5 φορές παραπάνω από το να το είχαμε σε ένα ταπεράκι. Πόσο καιρό το διατηρούμε στην κατάψυξη? Στην κατάψυξη μπορεί να διατηρηθεί για μήνες. Στο ψυγείο μπορεί να διατηρηθεί τουλάχιστον για μια εβδομάδα. Μέσα στο σακουλάκι. Σε άλλη περίπτωση, σε 3 μέρες, 2 μέρες θα πρέπει να το είχαμε δώσει. Τέρμα πρακτικό. Οπότε γράφουμε την ημερομηνία. Τη σημερινή. Και το τοποθετούμε στο ψυγείο ή στην κατάψυξη ανάλογα. Αν έχουμε κάνει, μπορούμε να κάνουμε ποσότητα και να μην μαγειρέψουμε για ένα μήνα. Πάμε να φτιάξουμε λίγο τη σούπα μας. Okay. Λοιπόν, καταρχάς θα πρέπει να βάλουμε λίγο αλάτι. Σίγουρα. Λάδι. Και λάδι και αλάτι και μπαχαρικά. Μπορούμε να βάλουμε και βούτυρο αν θέλουμε μέσα, ανάλογα. Και να σου πω την αλήθεια, το λάδι είναι πάντα ανώτερο. Στην Ελλάδα είμαστε άλλωστε. Εγώ θα έβαζα μέσα και λίγα ψιλοκομμένα βότανα, όπως επίσης και λίγο καυτερό πιπέρι. Αφού μπορούμε εμείς να το φάμε, γιατί όχι. Κόβουμε λοιπόν λίγο φρέσκια ρίγανη, λίγο πιπεράκι. Και μπορούμε εννοείται να χρησιμοποιήσουμε ξύσμα από πορτοκάλι για να δώσουμε αρώματα και μια πιο βαθιά γεύση. Μπορείς να το ξαναχτυπήσεις λίγο ακόμα? Βέβαια. Θα αναφέρω ένα πιάτο για σερβίρισμα. Μόνο για μένα είναι αυτό, να ξέρεις. Εννοείται. Εσύ μπορείς απλά να δοκιμάσεις. Βάζουμε και λίγο κρεατάκι εδώ. Wow. Και θα σου βάλω και λίγο πιπέρι ακόμα. Πάνω. Και θα βάλουμε και λίγο ελαιόλαδο επιπλέον από πάνω, φρέσκο. Φρέσκια ρίγανη. Φρέσκια ρίγανη, έτσι για το άρωμα. Γκουρμέ. Εντάξει, θέλω να φάμε. Και μια παράλληλη συνταγή βελουτέ σούπα για τους γονείς. Αραιώνουμε με ζωμό τη σούπα στην επιθυμητή πυκνότητα. Προσθέτουμε ελαιόλαδο, μπαχαρικά, αλάτι, φρέσκια ρίγανη, ξύσμα πορτοκαλιού και το κρέας. Για πες, περνάω στην επόμενη φάση. Ναι. Από μένα, ναι. Το έχουμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Παρέα με την Aqua Carpatica. Γεια! Γεια!